Η Εθνική Ένωση Ελλάς, ή αλλιώς 3Ε, συγκροτήθηκε στη Θεσσαλονίκη το 1924 από Μικρασιάτες πρόσφυγες. Λειτουργώντας ως μυστική οργάνωση, κατά την πρώτη τριετία, εμφανίστηκε στο προσκήνιο τον Ιανουάριο του 1927 ως προσφυγικό αλληλοβοηθητικό σωματείο. Η πρώτη προσωρινή διοίκηση αποτελείται από τον Αλέξανδρο Σταπασίδη ως προσωρινό πρόεδρο, τον τραπεζοϊπάλληλο Δημήτριο Χαριτόπουλο και τον Γεώργιο Πατερίδη. Το ιδρυτικό καταστατικό της 3Ε, το οποίο συντάχθηκε στις 20 Ιανουαρίου 1927 και αναγνωρίστηκε από το Πρωτοδικείο Θεσσαλονίκης στις 5 Φεβρουαρίου, έθετε τους βασικούς στόχους της οργάνωσης: οικονομική αλληλοστήριξη, έβρεση εργασίας στα μέλη της, ενίσχυση ομογάλακτων οργανώσεων, ενώ μέλη μπορούσαν να γίνουν μόνο Έλληνες χριστιανοί Ορθόδοξοι. Μετά την έγκριση του καταστατικού, πρόεδρος ανέλαβε ο δημοσιογράφος Δημήτριος Αφεντάκης και γενικός γραμματέας ορίστηκε ο Δημήτριος Χαριτόπουλος. Από την αρχή της συγκρότησής της, η 3Ε έδειξε φανερά τον αντισημιτικό και αντικομμουνιστικό χαρακτήρα της. Με την προκήρυξη, έκκληση προς τον ελληνικό λαό, στις 4 Απριλίου 1927, η οργάνωση απέδιδε στους εβραϊκούς κύκλους τόσο το θόρυβο για την αυτονόμηση της Μακεδονίας, όσο και την άνοδο των ποσοστών του ΚΚΕ στη Θεσσαλονίκη μετά τις εκλογές της 7ης Νοεμβρίου 1926. Το 1929, μετά το διορισμό του Αφεντάκη, στην Αγροτική Τράπεζα στην Αθήνα, εξελέγει νέος πρόεδρος ο Γεώργιος Κοσμίδης, ένας τουρκόφωνος εμποροράφτης από την Κωνσταντινούπολη και ιδρυτικό μέλος της οργάνωσης, με το Χαριτόπουλο να παραμένει γραμματέας. Ο Κοσμίδης, περιγραφόμενος ως χωρίς μόρφωσιν και ακρεφνής βενιζελικός, μισούσε τους κομμουνιστές, γιατί θεωρούσε ότι υπονόμευαν την κοινωνία, τη θρησκεία και την πατρίδα και τους Εβραίους επειδή εσταύρωσαν τον Χριστόν και γιατί το συνηγονίζονται στο εμπόριον. Όντας φανατικός βενιζελικός, παρότρινε τα μέλη της οργάνωσης να ψηφίσουν το κόμμα των Φιλελευθέρων στις εκλογές της 19ης Αυγούστου 1928. Στις αρχές του 1929, ο Κοσμίδης κήρυξε οικονομικό πόλεμο στους Εβραίους εμπόρους της Θεσσαλονίκης, καλώντας τους Έλληνες χριστιανούς να μη συναλλάσσονται μαζί τους. Κατόπιν παρέμβασης της εβραϊκής κοινότητας, η εισαγγελία τον παρέπεμψε σε δίκη για έξαψη των παθών και καλλιέργεια διχόνοιας μεταξύ των κοινοτήτων. Έναν χρόνο αργότερα, στις 31 Μαρτίου 1930, ζήτησε με επιστολή του από το Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης Γενάδιο να συμβάλει στην πάταξη του προσιλητισμού χριστιανών Ορθοδόξων από τους διάφορους αιρετικούς. Στα τέλη του 1929 ολοκληρώνεται η πρώτη περίοδος της οργάνωσης. Η δράση και η απήχησή της ήταν αμεληταίες, συγκεντρώνοντας περίπου 200 μέλη. Την 1η Δεκεμβρίου του ίδιου έτους συγκλήθηκε η Γενική Συνέλευση της 3Ε, όπου συμμετείχαν 155 μέλη για την τροποποίηση του καταστατικού. Τέθηκε ως κεντρικός στόχος η άμυνα του έθνους απέναντι στα νεωτερικά ρεύματα που υπονόμευαν την προαιώνια τάξη. Συγκεκριμένα, η οργάνωση προέβαλε την αντιμετώπιση της από του παγκοσμίου και εντεύθεν παρατηρούμενης έκκλησης των ηθών, η εν μέρει τάσης αρνήσεως της θρησκείας, η συνεχής υπονόμευση της οικογενείας και πλήρη σχεδόν αδιαφορία περί την εθνική υπόσταση της πατρίδος μας. Το νέο καταστατικό έθετε ως προτεραιότητες την κοινωνική μέριμνα για τα μέλη, την προώθηση των ελληνικών προϊόντων και την επέκταση της οργάνωσης σε Θεσσαλονίκη και Βόρεια Ελλάδα. Παράλληλα, στόχευε στην τόνωση του εθνικού φρονήματος μέσω μαζικών εμφανίσεων και την προάσπιση του ελληνοχριστιανικού τρίπτυχου πατρίς, θρησκεία, οικογένεια.
Μεταγενέστερη εγκύκλειος της 12ης Δεκεμβρίου 1931 υπογράμμιζε την ανάγκη απόλυτης πειθαρχίας και ενεργού δράσεως κατά των εχθρών της πατρίδας. Με το νέο καταστατικό επιδιώχθηκε η εξάρτηση των μελών με οικονομικά ανταλλάγματα και έβρεση εργασίας. Άλλωστε, μετά το κράχ του 1929, η ανεργία και η ανέχεια αποτελούσαν κορυφαία κοινωνικά προβλήματα. Η πλειονότητα των τριεψιλητών προερχόταν από χαμηλά κοινωνικά στρώματα με ανομοιογενές υπόβαθρο. Μικροαστοί και φοιτητές, έφεδροι αξιωματικοί και άνδρες των σωμάτων ασφαλείας, πληροφοριοδότες της ασφάλειας, περιθωριακά άτομα των προσφυγικών συνοικισμών, καθώς και λούμπεν στοιχεία του ευρύτερου υποκόσμου. Οι τριεψιλίτες πίστευαν στην ανωτερότητα και καθαρότητα της ελληνικής φυλής, οραματιζόμενοι την ανασύσταση του Βυζαντίου. Με τη σταδιακή αύξηση των μελών, η Εθνική Ένωση Ελλάς εξελίχθηκε σε παραστρατιωτική οργάνωση. Έμβλημά της έγινε ο δικέφαλος αετός, σύνθημά της η φράση «Ελλάς ξύπνα», ενώ διέθετε και ύμνο με τον τίτλο «Όλοι στον αγώνα». Καθιερώθηκε η ενιαία εμφάνιση των μελών, με κίτρινα ηχακή πουκάμισα και γραβάτες, μαύρα παντελόνια και μπότες, τονίζοντας τις βυζαντινές καταβολές. Έφεραν περιβραχιόνιο, με τα αρχικά και το έμβλημα της οργάνωσης, ενώ στις δημόσιες εμφανίσεις τους κρατούσαν αστυνομικές ράβδους. Αργότερα θα έφεραν και χαλίδινα κράνη, από όπου πήραν και το προσωνύμιο χαλιβδόκρανη. Μετά το 1930, η δράση της οργάνωσης άρχισε να γίνεται αισθητή στη Θεσσαλονίκη. Ο πολλαπλασιασμός των μελών οδήγησε στη δημιουργία παραρτημάτων σε συνοικίες της Θεσσαλονίκης και στην ευρύτερη Βόρεια Ελλάδα. Η ραγδαία μεγέθυνση του κινήματος οφειλόταν στις διασυνδέσεις με βενιζελικούς κυβερνητικούς παράγοντες, στην αντικομμουνιστική εκστρατεία που κήρυξε ο Ελευθέριος Βενιζέλος το 1929 με τον νόμο περί ασφαλείας του κοινωνικού καθεστώτος, το γνωστό ιδιώνυμο. Καθώς οι τριεψιλίτες αντιμάχονταν τον κομμουνισμό, είχαν την ανοχή και συχνά τη στήριξη του κρατικού μηχανισμού. Στις επιπτώσεις του παγκόσμιου κράχ, που έπληξαν κυρίως τα φτωχότερα στρώματα και αποτελούσαν τη βάση της οργάνωσης. Στο κοινό θαυμασμό προς τον Ιταλικό φασισμό και την προπαγάνδα που ασκούσε υπέρ της 3Ε, ο φιλοβενιζελικός τύπος. Το Δεκέμβρη του 1930, η σύνδεση της 3Ε με την κυβέρνηση των φιλελευθέρων έγινε ολοφάνερη, όταν αντιπροσωπεία της οργάνωσης, με επικεφαλή στον Κοσμίδη, συμμετείχε στην υποδοχή του Βενιζέλου κατά την επίσκεψή του στη Θεσσαλονίκη. Ενώ στις 4 Ιανουαρίου 1931 η παρουσία κυβερνητικών επισήμων στα εγγένεια των γραφείων της οργάνωσης στο Μέγαρο Ερμείων επιβεβαίωσε την κρατική στήριξη. Ο Γενικός Διοικητής Μακεδονίας Στυλιανός Γονατάς, ο Υπουργός Πρόνοιας και γνωστός προσφυγοπατέρας της πόλης Λεωνίδας Ιασονίδης, ο Βενιζελικός Δήμαρχος Θεσσαλονίκης Χαρίσιος Βαμβακάς, ο διοικητής του Τρίτου Σώματος Στρατού Κλαδάς και ο αστυνομικός διευθυντής Καλοχριστιανάκης. Ο σωματάρχης Κλαδάς, επιδοκιμάζοντας την παραστρατιωτική λειτουργία της οργάνωσης, επέτρεψε στα μέλη της ελεύθερα να εισέρχονται στη λέσχη της στρατιωτικής φρουράς. Οι βίαιες αντισημιτικές και αντικομμουνιστικές εκδηλώσεις της απέφεραν την ηθική και οικονομική στήριξη διαφόρων παραγόντων και φορέων και σε μεγάλο βαθμό της ίδιας της κυβέρνησης. Αποκαλυπτική επιστολή του Διευθυντή των Παραρτημάτων της 3Ε, Αναστάσιου Νταλίπη, προς τον νέο Γενικό Διοικητή Μακεδονίας, Φίλιππο Δραγούμη, της 8 Φεβρουαρίου 1932, έδειξε
πως οι χρηματοδότες ήταν ο Δήμος Θεσσαλονίκης, το Υπουργείο Πρόνοιας, η Εθνική Τράπεζα, η Τράπεζα της Ελλάδος, διάφοροι ιδιώτες, ενώ ζητήθηκε χρηματοδότηση από κρατικά εκπαιδευτικά ιδρύματα όπως η Μπάγκαιος Επιτροπή. Στις 13 Μαρτίου 1933, ο ριζοσπάστης αποκάλυψε έγγραφο του Συνδέσμου των Ενελλάδη Ανωνύμων Εταιριών, τον πρόδρομο του ΣΕΒ, με το οποίο τότε πρόεδρος και μετέπειτα υπουργός των Λαϊκών, Σπυρίδο Λοβέρδος, καλούσε τους βιομήχανους να ενισχύσουν οικονομικά την οργάνωση για την πάταξη του κομμουνισμού. Ο Βασίλης Νεφελούδης, ηγετικός τέλεχος του ΚΚΕ, κατήγγειλε στο ριζοσπάστη της 9ης Φεβρουαρίου 1934 ότι η Δημοτική Αρχή Θεσσαλονίκης είχε επιχορηγήσει τους τριεψιλίτες με 100.000 δραχμές για την οργάνωση της πορείας στην Αθήνα. Η περίοδος 1930-1931 ήταν η καμπή στην εξέλιξη της 3Ε. Τα δραματικά γεγονότα που συνέβησαν στη Θεσσαλονίκη και πρωταγωνίστησαν μέλη της, την έκαναν πανελληνίως γνωστή. Αφορμή στάθηκε η αποκάλυψη ότι ο Ισαάκ Κοέν, πρόεδρος της Μακαμπή, του Εβραϊκού Αθλητικού Σωματείου της πόλης, συμμετείχε τον Αύγουστο του 1930 σε συνέδριο της Μακεδονικής Επιτροπής στη Σόφια, όπου βουλγαρικοί κύκλοι προπαγάνδισαν την ιδέα δημιουργίας αυτόνομου μακεδονικού κράτους. Με εξασφαλισμένη την κυβερνητική και δημοσιογραφική στήριξη, ιδίως της βενιζελικής εφημερίδας Μακεδονία και του αρχισυντάκτη Νικολάου Φαρδί, τα εθνικιστικά σωματεία της Θεσσαλονίκης, με επικεφαλή στην 3Ε, κινητοποιήθηκαν για να αποδοκιμάσουν την αντεθνική στάση του Διοικητικού Συμβουλίου της Μακαμπή. Παρά τις αρχικές εξηγήσεις της εβραϊκής κοινότητας, νεότερες αποκαλύψεις της εφημερίδας Μακεδονία, στις 20 Ιουνίου 1931, όξυναν πάλι τα πνεύματα. Στις 24 Ιουνίου, η Εθνική Παμφοιτητική Ένωση Θεσσαλονίκης, ΕΠΕ, που λειτουργούσε ως αντίβαρο στην κομμουνιστική διείσδυση στα πανεπιστήμια, κυκλοφόρησε φυλάδια, καλώντας τους Θεσσαλονικείς να μποϊκοτάρουν τους Εβραίους εμπόρους. Η ΕΠΕ παρουσίαζε την εβραϊκή κοινότητα ως ξένο σώμα, με κερδοσκοπικές και αντεθνικές επιδιώξεις, συνεργαζόμενοι με κομμουνιστές και βούλγαρους κομιτατζίδες. Ο Σύνδεσμος Εφέδρων Αξιωματικών έστειλε τηλεγράφημα προς την κυβέρνηση και τον τύπο. Οργανώσεις ημών διατελούσαν αναστατώσει και κατάπληκτη προαποκαλυφθισών προδοτικών αντεθνικών ενεργειών Μακαμπή, εξαιτούνται άμεσον διάλυσιν ταύτης και απέλασιν οργάνων διοικήσεως. Εις περίπτωσιν συνταγματικής ή νομικής αδυναμίας, είμεθα εναγκασμένοι να εφαρμόσομεν αγράφους νόμους και Σύνταγμα Προστασίας Ελληνικής Μακεδονίας, επιβάλλοντες αυτόματον διάλυση Μακαμπή και αναγκάζοντες θρασίδηλα όργανα ταύτης, μεταβώσει πάραφτα συνάντηση ναρκουδιαρέων αυτονομιστών. Το απόγευμα, εθνικιστές φοιτητές της ΕΠΕ πέταξαν προκηρύξεις σε εβραϊκά καταστήματα. Ακολούθησαν συμπλοκές μεταξύ Εβραίων και φοιτητών στις περιοχές Βαρδάρη, Ερμού και Βενιζέλου. Ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις κατέλαβαν επίκαιρα σημεία της πόλης για να αποτρέψουν την κλιμάκωση των επεισοδίων. Στο γνωστό ζαχαροπλαστείο του Φλόκα, απαγορεύθηκε στους εθνικιστές νεολαίους να μοιράσουν προκηρύξεις, ενώ ο πρίτανης του Πανεπιστημίου, Ιωάννης Βογιατζίδης, ανέκρινε τους φοιτητές. Ο Στυλιανός Γονατάς διέταξε την κατάσχεση των φυλαδίων και τη σύλληψη των πρωτετίων. Την επομένη, 25η Ιουνίου, παρά τα αυστηρά μέτρα ασφαλείας, μόλις έπεσε το σκοτάδι και αποσύρθηκαν οι αστυνομικοί από το κέντρο της πόλης, περίπου 200 άτομα, έφεδροι υπαξιωματικοί, νεολαίοι της ΕΠΕ και εθνικιστές της 3Ε και άλλων οργανώσεων, συγκεντρώθηκαν γύρω από τα γραφεία της Μακαμπή, στη διασταύρωση των οδών Καραϊσκάκη και Πραξιτέλους, όπου συνεδρίαζε το προεδρείο της.
Το συνεδριάζον Προεδρείο αποτελείται από τον Πρόεδρο Αλμπέρτο Κοέν, τον Αντιπρόεδρο Ζακ Ερέρα, τον Γενικό Γραμματέα και άλλα 10 άτομα. Οι επιτιθέμενοι εθνικιστές, αφού φώναξαν κατηγορίες και συνθήματα όπως «Εργάζεστε προδοτικώς» και «Ήλθαμε να εκδικηθούμε», προκάλεσαν εκτεταμένες φθορές, σπάζοντας πόρτες, γραφεία και παράθυρα. 8 διαδηλωτές εισέβαλαν στα γραφεία, τραυματίζοντας τον Αντιπρόεδρο και κάποια μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Στο μεταξύ, άλλοι διαδηλωτές προσπάθησαν να κάψουν το κτίριο. Ο εμπρισμός αποτράπηκε χάρη στην έγκαιρη επέμβαση διερχομένων αστιφυλάκων, οι οποίοι συνέλαβαν 2 άτομα. Αφού αποχώρησαν οι διαδηλωτές, οι περίοικοι Εβραίοι σχημάτισαν ομάδες ροπαλοφόρων που περιέτρεχαν τους γυροδρόμους, επιτιθέμενοι σε διαβάτες. Την επόμενη μέρα, ο Εβραίος δημοσιογράφος και βενιζελικός βουλευτής Θεσσαλονίκης, Μεντές Μπεσαντζή, μιλώντας στη Βουλή, επέριψε ευθύνες γονατά, καταγγέλλοντας ότι λεηλατήθηκαν τα γραφεία του Συλλόγου και τραυματίστηκαν 4 άτομα. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος εμφανίστηκε καθησυχαστικός, υποβαθμίζοντας το γεγονός και χαρακτηρίζοντας υπερβολικές τις περιγραφές του βουλευτή του. Παράλληλα, αν και ο γονατάς κάλεσε τα προεδρία των εθνικιστικών οργανώσεων και των εφέδρων αξιωματικών για να τους κάνει συστάσεις, τα γραφεία της ΕΠΕ κατακλείστηκαν από συγχαρητήρια τηλεγραφήματα ανωνύμων πολιτών και παραρτημάτων εθνικών οργανώσεων από πόλεις της Βορείου Ελλάδος. Στις 25 Ιουνίου, η εφημερίδα Μακεδονία δημοσίευσε ανακοίνωση της ΕΠΕ που αιτιολογούσε την αντισημιτική κίνηση. Η οργάνωση έκανε λόγο για την συσσόρευση της αγανακτήσεως της ελληνικής ψυχής λόγω της ανήκους του διαγωγής των Εβραίων, καλώντας τους να γίνουν καλοί Έλληνες πολίτε, απορρίπτοντας τον εβραϊκό ψευτοεθνισμό, να πάυσουν πάσαν κίνηση εναντίον των μελών της Ενώσεως και να διαλύσουν τη Μακαμπή. Ταυτόχρονα, τα εβραϊκά σωματεία της Θεσσαλονίκης ζήτησαν από το Στυλιανό Γονατά τη διάλυση των εθνικιστικών οργανώσεων της πόλης, ενώ μια επιτροπή της εβραϊκής κοινότητας ζήτησε πρόσθετα μέτρα ασφαλείας από την αστυνομία. Εν μέσω γενικού αναβρασμού στην πόλη, στις 29 Ιουνίου, μια ομάδα χριστιανών δέχθηκε επίθεση στον εβραϊκό συνοικισμό Χαριλάου αριθμός 6 από Εβραίους οπλισμένους με λωστούς και ρόπαλα. 5 άτομα τραυματίστηκαν, οι περισσότεροι χριστιανοί, ενώ ήταν διάχυτος ο φόβος για περαιτέρω ταραχές. Ωστόσο, ο γονατάς αρνήθηκε να κηρύξει στρατιωτικό νόμο, δηλώνοντας πως αυτό θα επέφερε περιορισμό της νυχτερινής κινήσεως και θα επάυξανε την οικονομική κρίση. Την ίδια νύχτα, 29 Ιουνίου, στις 9.30 το βράδυ, ένοπλη ομάδα με επικεφαλής ένα τριεψιλίτη επιτέθηκε σε καφενείο του συνοικισμού Κάμπελ, αλλά αποθήθηκε από την αστυνομία. Λίγο αργότερα, η είδηση του τραυματισμού ενός στρατιώτη της αεροπορίας, σε συμπλοκή ανάμεσα σε Εβραίους, εθνικιστές και στρατιωτικούς, προκάλεσε την επιδρομή 250 ατόμων στο Κάμπελ, όπου διαπράχθηκαν λαιλασίες, ξυλοδαρμοί και κακοποιήσεις γυναικών. Υπό την καθοδήγηση τριεψιλιτών, ένας όχλος 2.000 ατόμων ξεκίνησε τον εμπρισμό του συνοικισμού. Πρώτο θύμα ήταν ο χριστιανός φούρναρης Λεωνίδας Παπάς, ο οποίος πυροβολήθηκε εμψυχρό επειδή αρνήθηκε να συνεργαστεί στον εμπρισμό. Οι επιτιθέμενοι πυρπόλησαν το συνοικισμό από 4 σημεία, στείνοντας παράλληλα οδοφράγματα για να εμποδίσουν την επέμβαση της πυροσβεστικής. Στο μεταξύ, περίπου 200 άτομα επιχείρησαν να πυρπολίσουν το συνοικισμό 151 στην Τούμπα, όπου τραυματίστηκε θανάσιμα ο μικροπολιτής Λεόν Βιδάλ. Ομάδες κατοίκων οργάνωσαν ένοπλη αντίσταση με αποτέλεσμα να ακολουθήσουν σφοδρές συγκρούσεις σώμα με σώμα. Η ένταση μεταφέρθηκε και στους συνοικισμούς Τρανσβάλ και Ρέζι Βαρδάρ,
όπου σημειώθηκαν νέες συμπλοκές. Η γενικευμένη βία άρχισε να υποχωρεί μόνο μετά την επέμβαση ισχυρών αστυνομικών δυνάμεων και του ιππικού, αργά τα μεσάνυχτα. Ο τελικός τραγικός απολογισμός ήταν 2 νεκροί, δεκάδες τραυματίες και 210 οικογένειες, κυρίως φτωχών βιοπαλαιστών, που έμειναν άστεγες. Το Προεδρείο της Μακαμπή κατήγγειλε ότι ανάμεσα στους εμπριστές υπήρχαν μέλη της 3Ε, της αντικομμουνιστικής οργάνωσης Μακεδονίας Θράκης και πρόσφυγες από την Τούμπα, την Καλαμαριά και το Σέδες. Η κατάσταση στην πόλη έγινε έκρηθμη, με κλιμάκωση και γενίκευση των συγκρούσεων μεταξύ Εβραίων και Χριστιανών. Η χωροφυλακή και η εισαγγελία πληροφορήθηκαν ότι σχεδιάζονται νέες επιθέσεις κατά εβραϊκών συνοικισμών και η όλη κατάσταση έθεσε εκ νέου το ενδεχόμενο επιβολή στρατιωτικού νόμου. Ωστόσο, οι στρατιωτικές αρχές και ο γενικός διοικητής ήταν αντίθετοι, θεωρώντας ότι αυτό θα όξινε την κατάσταση. Τελικά, στις 2 Ιουλίου, το κλίμα εκτονώθηκε και η Γενική Διοίκηση διέθεσε 500.000 δραχμές για την αποκατάσταση των ζημιών, καλώντας τους Εβραίους να επιστρέψουν στις εστίες τους. Παρόλο που η Ισραηλιτική κοινότητα, με ανακοινώσεις στον τοπικό τύπο, απάλλαξε τις αστυνομικές και δικαστικές αρχές της Θεσσαλονίκης από τις όποιες ευθύνες, ο γονατάς κατηγορήθηκε αργότερα ως ηθικός αυτουργός για τον εμπρισμό του συνοικισμού. Σύντομα, απομακρύνθηκε από τη Γενική Διοίκηση Μακεδονίας, αναλαμβάνοντας την Προεδρία της Γερουσίας στην Αθήνα. Μάλιστα, ο συνοικισμός Κάμπελ μετονομάστηκε σε συνοικισμό Στυλιανού Γονατά, γεγονός που αποδόθηκε στην επιρροή της 3Ε στο Δημοτικό Συμβούλιο της πόλης. Το πογκρόμ στο Κάμπελ οδήγησε στη γιγάντωση της οργάνωσης και οι νέες εγγραφές προκάλεσαν ενθουσιασμό στις τάξεις της 3Ε. Κάποιοι απόστρατοι πρότειναν τη μετεξέλιξη της οργάνωσης στο πρότυπο των γερμανικών Στάλχελμ. Η ιδέα εγκρίθηκε από το Συμβούλιο, με το Χαριτόπουλο να φωνάζει «Εμπρός, ας ετοιμάσουμε τα σιδηράς μεραρχίας των γρανοφόρων». Περίπου 10.000 αμερικάνικα κράνη, τύπου Μπρόουντι, βρέθηκαν σε αποθήκη του λιμανιού. Χαρακτηρισμένα ως άχρηστο υλικό και προοριζόμενα να καταστραφούν, αγοράστηκαν από την οργάνωση σε τιμή ευκαιρίας. Η εργασία για το ράψιμο των χιλιάδων πουκάμισων ανατέθηκε φυσικά στο κατάστημα του Προέδρου Κοσμίδη. Στις 22 Ιουλίου 1931, η εφημερίδα Μακεδονία ανακοίνωσε πανηγυρικά την ίδρυση των χαλιβδόκρανων τριεψιλητών. Κάθε Κυριακή, τα μέλη έκαναν ασκήσεις παρελάσεως, προετοιμαζόμενοι για την εξόρμηση στη Φλόρινα στις 18 με 20 Αυγούστου, η οποία καλύφθηκε με πρωτοσέλιδα ρεπορτάζ. Η εξόρμηση λειτουργήσε μάλλον ως αντιπερισπασμός για την ποινική δίωξη που ασκήθηκε κατά της ηγεσίας της οργάνωσης και του δημοσιογράφου Φαρδί για τον εμπρισμό του Κάμπελ. Η εξόρμηση στη Φλόρινα συνδυάστηκε με τα εγγένεια του τοπικού παραρτήματος της 3Ε που οργάνωσε ο τριεψιλίτης αντιπρόεδρος Αλέξανδρος Άλτας με βασικό σκοπό την άσκηση πίεσης στο σλαβόφωνο στοιχείο της περιοχής. Παρά τις αντιδράσεις και εκκλήσεις για αντιδιαδήλωση, από το Εργατικό Κέντρο και το Ριζοσπάστη, η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε στις 15 Αυγούστου, όπου μια φάλαγγα 550 τριεψιλιτών και εθνικιστών φοιτητών δέχτηκε αποδοκιμασίες και συγκρούστηκε με αντιδιαδηλωτές εργάτες. Την επόμενη μέρα, την κύρια φάλαγγα, υπό τον υποστράτηγο Ιωάννη Τσακτσίρα, υποδέχτηκαν επίσημα η ηγεσία της οργάνωσης, οι αρχές της πόλης, συμπεριλαμβανομένου του Δημάρχου Τέγου Σαπουτζή, όπως επίσης και ο Μητροπολίτης Φλωρίνης Χρυσόστομος, ο οποίος ευλόγησε την 3Ε ως ανάχωμα κατά του κομμουνισμού. Η επιτυχία στη Φλόρινα οδήγησε στην απόφαση οι χαλιβδόκρανοι να μετατραπούν σε σώμα στρατού και να δημιουργηθούν βάσεις σε Θεσσαλονίκη, Φλόρινα, Έδεσα και Κοζάνη,
με στόχο τη διάλυση του κομμουνισμού. Η οργάνωση αναμίχθηκε ενεργά και στα εθνικά θέματα. Με αφορμή τα Οκτωβριανά της Κύπρου του 1931, οι τριεψιλίτες κατήγγειλαν την αντιενωτική στάση του Ελευθερίου Βενιζέλου. Οργάνωσαν μάλιστα διαδηλώσεις κατά την επίσκεψη του Προέδρου της Δημοκρατίας, Αλέξανδρου Ζαΐμι στη Θεσσαλονίκη και τέλεσαν μνημόσυνο στο ναό της Αχυροποιήτου με ομιλητή το βουλευτή Νικόλαο Τζερμιά. Οι προσπάθειες του Δημήτρη Χαριτόπουλου να οργανώσει παραρτήματα στην Αθήνα και να προχωρήσει σε μποϊκοτάζ βρετανικών προϊόντων απέτυχαν κατόπιν παρέμβασης της κυβέρνησης. Η αντιβρετανική δράση των τριεψιλιτών επεκτάθηκε και στην ιδεολογική λογοκρισία με την επίθεση στο κινηματογράφο Ηλίσια κατά την προβολή της φιλοβρετανικής πολεμικής ταινίας «Οι Άγγελοι της Κολάσεως». Ο θόρυβος της παρακρατικής δράσης των τριεψιλιτών έφτασε τελικά και στη Βουλή. Στις 10 Δεκεμβρίου 1931, ο βουλευτής Ιωάννης Μιχαήλ κατήγγειλε από βήματος τους τραμπουκισμούς της οργάνωσης, υποστηρίζοντας ότι κανένας δεν μπορούσε να βρει εργασία στη Θεσσαλονίκη αν δεν ήταν μέλος της. Πιο καυστικός ήταν ο αρχηγός της Δημοκρατικής Ενώσεως, Αλέξανδρος Παπαναστασίου, ο οποίος χαρακτήρισε την οργάνωση ως «συμμορία», η οποία τρομοκρατεί τον πληθυσμό και κάνει εκβιασμούς, κατακρίνοντας την παρεχόμενη κυβερνητική στήριξη. Υπέρμαχοι της 3Ε παρέμειναν ο Λεωνίδας Ιασονίδης και ο Στυλιανός Γονατάς. Απαντώντας στις αιτιάσεις, ο Ιασονίδης δήλωσε για τον Κοσμίδη ότι «ή στην Κωνσταντινούπολη ήτο ένας δυνατός εθνικός παράγων και εδώ βγάζει το ψωμί του με τον ιδρώτα του». Ο δε Γονατάς έπλεξε το εγκόμιο της 3Ε, δηλώνοντας ότι ο σκοπός της οργανώσεως αυτής είναι η εξύψωση του εθνικού φρονήματος, η τόνωση του θρησκευτικού συναισθήματος, η εδραίωση των θεμελίων της ελληνικής οικογένειας και η προστασία των εγχώριων προϊόντων. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος κράτησε ισορροπίες. Αποδοκίμασε εμέσως την αντισημιτική δράση της οργάνωσης, όμως έκλεισε το μάτι στην παρακρατική λειτουργία και τον αντικομμουνιστικό αγώνα της, δηλώνοντας «Όσον αφορά την αντίδραση του σωματείου αυτού κατά του κομμουνισμού, είμαι έτοιμος να παράσχω εις των σύνδεσμων αυτών όλη την ευλογία μου». Στις 25 Μαρτίου 1932, εν ώψη της δίκης για τον εμπρισμό του Κάμπελ, η 3Ε πραγματοποίησε μια μεγαλειώδη πορεία στη Θεσσαλονίκη ως επίδειξη δύναμης. Τελικά, παραπέμφθηκαν 26 άτομα σε δίκη στις 2 Απριλίου στο Κακουριοδικείο Βέρειας. Μεταξύ των κατηγορουμένων ως ηθικών αυτουργών ήταν ο πρόεδρος Κοσμίδης, ο γενικός γραμματέας Χαριτόπουλος και ο δημοσιογράφος Φαρδής. Ο Κοσμίδης δήλωσε ότι απουσίαζε τις ημέρες του πογκρόμ, ενώ ο Φαρδής υποστήριξε ότι ήταν λαθασμένος ο χαρακτηρισμός των Εβραίων ως προδοτών. Οι ένορκοι κήρυξαν αθώους όλους τους κατηγορούμενους, οι οποίοι επέστρεψαν στη Θεσσαλονίκη με τη μέση ροών. Την επιτυχία αυτή επισφράγισε η δήλωση ενός συνηγόρου υπεράσπισης. Αν πριν από την πυρπόληση του συνοικισμού Κάμπελ, η 3Ε είχε 12 παραρτήματα και 3.000 μέλη, τώρα έχει 27 παραρτήματα και 7.000 μέλη. Μάλιστα, ορισμένα παραρτήματα βρίσκονταν και σε παροικίες των Ελλήνων του εξωτερικού, όπως η Λοζάνη και η Νέα Υόρκη. Γενικά τη διετία 1931-1932, η 3Ε απολάμβανε την αμέριστη στήριξη της βενιζελικής κυβέρνησης. Στη δράση τους, που ήταν ανάλογη των χιτλερικών ταγμάτων εφόδου, είχαν εξασφαλισμένη την ατιμωρησία από τη χωροφυλακή. Μετά τους Εβραίους, ήταν η σειρά των αντιφρονούντων εργατών και συνδικαλιστών να νιώσουν την οργή της Εθνικής Ενώσεως Ελλάς. Ως αντάλλαγμα,
Στην προαναφερθήσα στήριξη του πολιτικο-οικονομικού κατεστημένου, οι τριεψιλίτες ανέπτυξαν έντονη απεργοσπαστική δράση, η οποία περιλάμβανε την πρόκληση αιματηρών επεισοδίων σε βάρος απεργών, όπως συνέβη στο εργοστάσιο υποδημάτων Ελλάς το Σεπτέμβριο του 1931. Τις επιθέσεις στα γραφεία συνδικαλιστικών οργανώσεων, όπως συνέβη στην Εργατική Λέσχη Θεσσαλονίκης στις 25 Νοεμβρίου 1931. Τη συγκρότηση ουσιαστικά εργοδοτικών σωματείων για τη διάσπαση του εργατικού κινήματος. Στις 17 Αυγούστου 1932, ένοπλοι τριεψιλίτες επέδραμαν στο Σωματείο Οικοδόμων Θεσσαλονίκης, τραυματίζοντας σοβαρά τον γραμματέα Παπαδόπουλο και τον οικοδόμο Χαρίτονα Σταμπουλίδη, ο οποίος ξεψύχησε την επόμενη ημέρα. Μετά την νίκη των λαϊκών, στις εκλογές της 5ης Μαρτίου 1933 και το σχηματισμό της κυβέρνησης υπό τον Παναγί Τσαλδάρη, η κρατική στήριξη προς την 3Ε συνεχίστηκε αμείωτη, αφού η οργάνωση διέθετε ισχυρά ερίσματα και μέσα στο Λαϊκό Κόμμα. Έτσι τον Ιούνιο, οι τριεψιλίτες σχεδίασαν να οργανώσουν μια πορεία προς την Αθήνα, ανάλογη της φασιστικής πορείας του Μουσολίνη προς τη Ρώμη, ως μια μεγάλη επίδειξη δύναμης. Οι επικεφαλείς της οργάνωσης ανακοίνωσαν διατύπου την πρόθεσή τους να πραγματοποιήσουν εκδρομή στην πρωτεύουσα για να καταθέσουν στεφάνια στο μνημείο του αγνώστου στρατιώτη. Την Κυριακή 18 Ιουνίου 1933 συγκεντρώθηκαν στη Θεσσαλονίκη όλοι οι τομεάρχες και οι επικεφαλείς των παλαιών αξιωματικών για να λάβουν τις σχετικές οδηγίες της καθόδου στην πρωτεύουσα. 2 μέρες αργότερα διανεμήθηκε στον τοπικό τύπο το ακόλουθο ανακοινωθέν του Ανώτατου Διοικητικού Συμβουλίου της Οργάνωσης. Ανακοινούται ότι η απομεινών εξαγγελθήσα κάθοδος των μελών της 3Ε Θεσσαλονίκης μετά αντιπροσωπιών των απανταχού της Ελλάδος παραρτημάτων αυτής πραγματοποιείται οριστικώς το εσπέρας του προσεχού Σαββάτου 24η τρεχόντος με επιστροφήν την πρωία της Τρίτης 27 Ιουνίου. Διά της καθόδου ταύτης ή της πρόκειται να προσλάβει το χαρακτήρα Πανελληνίου Εθνικού Συναγερμού, εκπληρούνται η ζωηρά επιθυμία της 3Ε, όπως τρανώσουν την ευγνωμοσύνη αυτών προς τους αφανείς εργάτας του μεγαλείου της ελληνικής πατρίδος, δια της στέψεως του ηρώου αυτών. Στην πραγματικότητα, πέρα από τη φασιστική εμπνεύσεως πορεία, οι τριεψιλίτες αποσκοπούσαν στην επιβολή της κοινωνικής ειρήνης και του κράτους προνοίας, αλλά κυρίως στον παραμερισμό των κομμουνιστών και των άλλων αντεθνικών στοιχείων. Το απόγευμα στις 24 Ιουνίου αναχώρησαν από τη Θεσσαλονίκη 2 τρένα με περισσότερους από 1.500 χαλιβδόκρανους. Το βράδυ της ίδιας μέρας, καθώς η πρώτη αμαξοστοιχεία εισερχόταν στη Λάρισα, 2 πολυπληθείς ομάδες κομμουνιστών διαδηλωτών λιθοβόλησαν τα βαγόνια. Ακολούθησαν γενικευμένα επεισόδια, καθώς πολλοί τριεψιλίτες κατέβηκαν από την αμαξοστοιχεία και συνεπλάκησαν με τους διαδηλωτές, συλλαμβάνοντας μάλιστα έναν κομμουνιστή, τον οποίο παρέδωσαν στην αστυνομία. Κατά τη διάρκεια των λιθοβολισμών, τραυματίστηκε στο κεφάλι ένας Θεσσαλονικιός χαλιβδόκρανος. Το επόμενο πρωί, στις 8 η ώρα, η πρώτη αμαξοστοιχεία με τους τριεψιλίτες έφτασε στην Αθήνα. Ακολούθησε η δεύτερη, που μετέφερε εθνικιστές φοιτητές, τους νεολαίους άλκημους της οργάνωσης, καθώς και μέλη της Εθνικοκοινωνικής Ένωσης Ξύφος Βυζαντινών και αντιπροσωπεία των εφέδρων αξιωματικών Μακεδονίας Θράκης. Από το σιδηροδρομικό σταθμό, οι συμμετέχοντες κατευθύνθηκαν παρατεταγμένα προς την πλατεία Συντάγματος, εν μέσω χειροκροτημάτων των πολιτών. Επικεφαλής της πορείας ήταν οι ποδηλάτες άλκημοι και η φιλαρμονική του Δήμου Αθηναίων. Ακολουθούσε η φάλαγγα των χαλιβδόκρανων με επικεφαλής τον φαλαγκάρχη Αναστάσιο Νταλίπη, τον υπασπιστή Ασβεστά, τον επιτελάρχη Βασιλογεώργο και επιτελείς των υπηρεσιών στρατονισμού, υγειονομικού και πληροφοριών της οργάνωσης.
Στη συνέχεια ακολουθούσαν, με απόλυτη πειθαρχία, οι χαλιβδόκρανοι των επαρχιακών τμήματων Έδεσσας, Βέρειας, Φλόρινας, Γιαννιτσών και Κλεισούρας και οι αντιπρόσωποι τους. Στο τέλος της πορείας βρίσκονταν το Προεδρείο και ο αρχηγός της οργάνωσης μαζί με την αντιπροσωπεία της ΕΠΕ. Η μεγάλη φάλαγγα, αφού παρατάχθηκε και χαιρέτησε τη σημαία της, κατέληξε στο μνημείο του αγνώστου στρατιώτη. Στην τελετή κατάθεση στεφάνων παραβρέθηκε πλήθος επισήμων, κρατικών παραγόντων και βουλευτών, υπογραμμίζοντας την πολιτική στήριξη. Οι Υπουργοί Ιωάννης Ράλης και Σπύρος Ταλιαδούρος. Ο πρόεδρος της Γερουσίας, Στυλιανός Γονατάς. Ο φρούραρχος Μπακόπουλος. Ο Μητροπολίτης Βέρειας Πολύκαρπος, ο οποίος ευλόγησε τους άλκημους. Κατά την κατάθεση των στεφάνων από τις εθνικιστικές οργανώσεις, μια δημιουργία ευζώνων απέδιδε τιμές. Ολόκληρη η αστυνομική δύναμη της πρωτεύουσας κινητοποιήθηκε για την περιφρούρηση της οργάνωσης. Παρά τα μέτρα, επί 2 ημέρες, στις 25 και 26 Ιουνίου, το κέντρο της Αθήνας μετατράπηκε σε πεδίο μάχης, καθώς εκπρόσωποι και μέλη διαφόρων επαγγελματικών σωματείων συγκρούστηκαν με τους τριεψιλίτες και τις αστυνομικές δυνάμεις. Κατά τη διάρκεια των συμπλοκών, από τα πυρά των οπλισμένων χαλιβδόκρανων, σκοτώθηκαν 2 εργάτες, δεκάδες άλλοι τραυματίστηκαν, ενώ η αστυνομία συνέλαβε 200. Η κομματική οργάνωση του ΚΚΕ στο λεκανοπέδιο της Αττικής προσπάθησε να εμποδίσει την κάθοδο των τριεψιλιτών. Ο τότε γραμματέας της κομματικής οργάνωσης Αττικής, Βασίλης Νεφελούδης, έγραψε στα απομνημονεύματά του ότι αποφάσισαν να παρατάξουν τις δυνάμεις τους σε πυκνές ομάδες κατά μήκος της σιδηροδρομικής γραμμής για να υποδεχτούν τους φασίστες με αποδοκιμασίες. Στους μήλους της Αττικής, ομάδα 40 κομμουνιστών, καιροφυλακτούσα, ελιθοβόλησε την αμαξοστοιχεία. Στη λεωφόρο Κωνσταντινουπόλεως ανταλλάχθηκαν πυροβολισμοί ανάμεσα σε κομμουνιστές και τους επιβάτες του τρένου, με αποτέλεσμα τον φόνο του 35χρονου λιμενεργάτη, ανάργυρου πικραμένου. Στη διασταύρωση των οδών Βουλής και Καραγεώργιεβιτς, ομάδα αριστερών διαδηλωτών επιτέθηκε εναντίον των αστυνομικών δυνάμεων. Συμπλοκές έγιναν και στο σταθμό Λαρίσης. Στη Μητροπόλεως, όπου μερικές δεκάδες κομμουνιστές επιχείρησαν να οργανώσουν αντιδιαδήλωση, χαλιβδόκρανοι και αστυνομικοί τους ξυλοκόπησαν, με 31 διαδηλωτές να συλλαμβάνονται. Παρόμοια πορεία και λαμπαδιφορία πραγματοποίησαν 100 περίπου χαλιβδόκρανοι στους δρόμους του Πειραιά. Όμως και αυτή η πορεία δεν τελείωσε ομαλά, καθώς κομμουνιστές, αστυνομικοί και τριεψιλίτες συγκρούστηκαν μεταξύ τους. Το βράδυ στις 26 Ιουνίου, πάνω από 100 κομμουνιστές επιτέθηκαν στη Βαρβάκιο σχολή, όπου στρατονίζονταν οι άλκημοι. Ακολούθησε πετροπόλεμος και συμπλοκή με γκλόπ και σφαίρες, στην οποία συμμετείχε και η αστυνομία. Κατά τη σύγκρουση, ένας διαδηλωτής τραυματίστηκε βαριά από αδέσποτη σφαίρα. Η αστυνομία, για να αποτρέψει περαιτέρω κλιμάκωση των επεισοδίων, συνέλαβε προληπτικά περίπου 200 κομμουνιστές. Στην πραγματικότητα, η κάθοδος της 3Ε στην Αθήνα υπήρξε μια στρατηγική ήττα. Η οργάνωση απέτυχε στο βασικό της στόχο, να εκφοβήσει και να κάμψει το εργατικό κίνημα, το οποίο συσπυρώθηκε άμεσα και μαζικά απέναντι στη φασιστική πρόκληση. Αντί για επίδειξη ισχύος, η πορεία εξελίχθηκε σε μια επιχείρηση υποδιαρκή αστυνομική συνοδεία, καθώς οι τριεψιλίτες αδυνατούσαν να επιβληθούν στο κέντρο και στις εργατικές συνοικίες. Ακόμα και με την κρατική συνδρομή, η οργάνωση αναγκαζόταν σε διαρκή άμυνα, όποτε συναντούσε την οργανωμένη αντίσταση των συνδικάτων. Παρόλα αυτά, ο συστημικός τύπος της εποχής παρουσίασε την κάθοδο των χαλιβδόκρανων στην Αθήνα ως μεγάλη επιτυχία.
Με την επιστροφή των μελών και συμπαθούντων της οργάνωσης στη Θεσσαλονίκη, το κύριο άρθρο των Μακεδονικών Νέων, στις 27 Ιουνίου 1933, τόνιζε ότι η πορεία στην πρωτεύουσα υπήρξε εκδήλωση στην οποία εξετίμησε δεόντως η κοινή γνώμη ολοκλήρου της χώρας. Το άρθρο εγκομίαζε την οργάνωση, αναφέροντας ότι η Εθνική Ένωση Ελλάς ιδρυθήσε εδώ επάνω στην πόλην αυτήν, όπου οι διάφοροι υπονομεύσεις και οι αντικειμενικοί κίνδυνοι που επαπειλούν την κρατική και εθνική μας υπόσταση είναι περισσότερον έκδηλοι, έτυχε έναν επισήμου μεν, πλην στοργικής ενισχύσεως, εκ μέρους των αρχών και ορισμένων στρατιωτικών παραγόντων και κατόρθωσε βαθμιαίως να φτάσει στη σημερινή περιοπή. Κατέληγε, τονίζοντας ότι η εθνική αυτή εταιρεία οφείλει να μείνει εκεί, όπου την τοποθετεί η εθνική και κοινωνική αποστολή της, ώστε να αποτελέσει έναν πιθανόν εθνικών και κοινωνικών δεσμών μεταξύ των Ελλήνων, τους οποίους χωρίζει το κόμμα και η πολιτική. Για να αντιμετωπιστεί η εξίσου αξιόλογη κομμουνιστική δραστηριότητα και για να προσφερθεί εις τον κατατρεγμένο υπό των κεφαλαιοκρατών και απατηθέντε υπό των κομμουνιστών, εργάτην, τη φιλόστοργων σκιάν του εθνικού κράτους, οι τριεψιλίτες διέρεσαν τη Θεσσαλονίκη σε τομείς δράσης. Αν και η οργάνωση δεν είχε ξεκάθαρο πολιτικό προσανατολισμό, η ιδεολογία και δράση των μελών της κινούνταν στο πλαίσιο ενός αυστηρά εθνικιστικού και φιλετικού δογματισμού. Ο Ελευθέριος Σταυρίδης, πρώην ηγετικός στέλεχος του ΚΚΕ, που διεγράφει λόγω δεξιάς παρέκκλησης, έγινε ο θεωρητικός της οργάνωσης, εκφράζοντας την αντισημιτική πολιτική της 3Ε μέσω της εφημερίδας «Δράση». Δεν ανεχόμεθα η τύχη και το μέλλον της Ελλάδος να ρυθμίζεται με εβραϊκάς ψήφους, έτινες, πάντοτε έχουν ύποπτα ελαττήρια και δεν ελάβνονται βεβαίως από αγάπη προς την ελληνική πατρίδα. Επικαλούμενος την ψήφο των Εβραίων, στις εκλογές του 1915 υπέρ του Δημητρίου Γούναρη. Τον Απρίλιο του 1934, αντιπροσωπεία της Ρουμανικής Σιδηράς Φρουράς επισκέφθηκε τα γραφεία της 3Ε στη Θεσσαλονίκη. Μετά την περιήγηση, ο Ρουμάνος εκπρόσωπος και ο υπασπιστής της οργάνωσης, Σίγμα Πετρίδης, εξέδωσαν κοινό ανακοινωθέν κατά των Εβραίων και των κομμουνιστών που επιχειρούν να δηλητηριάσουν τις εθνικές κοινωνίες. Ωστόσο, παρά τη στενή ιδεολογική συγγένεια των τριεψιλιτών με τα καθεστώτα του Χίτλερ και του Μουσολίνι, η εφημερίδα «Δράση» στις 7 Απριλίου 1934 επέκρινε την Ιταλική κατοχή στα Δωδεκάνησα. Ο αγών των Δωδεκανησίων είναι ιερός. Ας είναι βέβαιοι ότι μίαν ημέραν θα νικήσουν. Οι τίμιοι εθνικοί αγώνες πάντοτε θριαμβεύουν. Εκφράζοντας έτσι υποστήριξη στον αγώνα κατά ενός ομογάλακτου καθεστώτος. Οι βίαιες εκδηλώσεις και ο μαχητικός λόγος της 3Ε συνέχισαν να τη φέρνουν στο επίκεντρο του πολιτικού ενδιαφέροντος. Η οργάνωση κατήγγειλε την Πολυεθνική Εταιρεία Ίδρευσης και τη Βελγικών Συμφερόντων Εταιρεία Ηλεκτροφωτισμού ως απατώσες και εκβιάζουσες. Στην καθιερωμένη παρέλαση της 25ης Μαρτίου, στη Θεσσαλονίκη, εκατοντάδες τριεψιλίτες επιχείρησαν δυναμικά να παρελάσουν ανάμεσα στους προσκόπους της Εβραϊκής Μακαμπή. Η αστυνομία συγκρούστηκε μαζί τους και συνέλαβε πολλά ηγετικά στελέχη. Παρομοίως, σε δημοσίευμα της Δράσης του Μαρτίου 1934 περιγράφεται συμπλοκή δύο κομμουνιστών, εκ των οποίων ο ένας Εβραίος, με εφημεριδοπόλη της οργάνωσης, στη διασταύρωση των οδών Βενιζέλου και Βασιλέως Ηρακλείου. Οι δύο κομμουνιστέ εδάρισαν ανηλαιώς, πράγμα το οποίο θα τους γίνει ασφαλώς σωτήριον μάθημα. Σύμφωνα πάλι με πρωτοσέλιδο της Δράσης, στις 2 Μαρτίου 1934, οι τριεψιλίτες δήλωναν πως, ελεύθεροι από παντός δεσμού, θα συνεχίσουμε τον τραχήν αγώνα του καθαρμού
μέχρι τέλους. Τον Μάιο του 1934, δεκάδες χαλιβδόκρανοι πρωτοστάτησαν σε επεισόδια με κομμουνιστές εργάτες και αστυνομικούς όταν παρέλασαν επιδεικτικά στην Πάτρα στη διάρκεια φιλοβασιλικής διαδήλωσης. Τα επεισόδια ξεκίνησαν στην πλατεία Ομονίας, όταν ομάδα νεολαίων αλκίμων, που έφεραν κράνη και αστυνομικές ράβδους, αποδοκιμάστηκε από ομάδα κομμουνιστών, με αποτέλεσμα να ακολουθήσει συμπλοκή με τραυματίες εκατέρωθεν. Αξίζει να σημειωθεί ότι το παράρτημα της Πάτρας θεωρείται από τα πολυπληθέστερα, με πάνω από 500 μέλη. Παρά τη μαζικότητα και τη δυναμική της οργάνωσης, έλειπε η κατάλληλη ηγεσία για το επόμενο βήμα. Αν και μέχρι τον Απρίλιο του 1934 είχαν ιδρυθεί παραρτήματα στην Καστοριά και τη Τολεμαΐδα, η περαιτέρω εξάπλωση και εδραίωση της 3Ε δεν ευωδόθηκε. Χαρακτηριστική ήταν η άμεση αλλά ανεπιτυχής προσπάθεια μεταφύτευσης της 3Ε στην Αθήνα με πρόεδρο τον Ιωάννη Λαζαρή. Η κεντρική εξουσία άρχισε να αποστασιοποιείται από την 3Ε, κυρίως λόγω της αποτυχίας της, να κάμψει το εργατικό κίνημα. Παράλληλα, η ανεξέλεγκτη παρακρατική της δράση, με τον ακραίο αντισημιτισμό, την αντιβρετανική στάση στα Οκτωβριανά της Κύπρου και την ανοιχτή ταύτιση με τη χιτλερική Γερμανία, θορύβησε τις εγχώριες ελίτ, που έβλεπαν πια την οργάνωση ως ένα ενοχλητικό πολιτικό βαρύδιο. Το Σεπτέμβριο του 1933, ο Παναγής Τσαλδάρης επισκέπτεται τη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, επιστρέφοντας από ταξίδι του στην Τουρκία. Καθώς εισέρχεται στον χώρο, τριεψιλίτες τον υποδέχονται με φασιστικό χαιρετισμό. Εκείνος όμως τους αντιπαρέρχεται με ένα μείγμα διαφορίας και ενόχλησης. Η άκομψη απόθεσή τους από τους αστιφύλακες επιβεβαίωσε την αλλαγή στάσης της πολιτικής εξουσίας απέναντι στην οργάνωση. Η απόφαση της ηγεσίας να κεφαλαιοποιήσει την κάθοδο στην Αθήνα, μετατρέποντας την οργάνωση σε πολιτικό κόμμα, σήμανε την αρχή του τέλους. Στις 5 Νοεμβρίου 1933 αποφασίστηκε σε Γενική Συνέλευση η διάλυση του Σωματείου και η άμεση μετατροπή του σε κόμμα με την ονομασία Εθνικοσοσιαλιστικό Κόμμα, Εθνική Ένωση Ελλάς. Υπέρ της μετεξέλιξης σε κόμμα ήταν η ομάδα του Κοσμίδη, που συνδεόταν με τους φιλελευθέρους, αν και ο ίδιος δήλωνε πως ήταν εναντίον όλων ανεξαιρέτως των εν Ελλάδη υπαρχόντων κεφαλαιοκρατικών κομμάτων. Υπέρ της διατήρησης της οργάνωσης στο Σωματείο ήταν η ομάδα των Χαριτόπουλου και Νταλίπη, που ήταν εξαρτημένη από το Λαϊκό Κόμμα. Η εσωτερική σύγκρουση, μαζί με την άρση της κρατικής υποστήριξης και χρηματοδότησης, οδήγησαν σε σταδιακή διαρροή μελών. Η δύναμη της οργάνωσης φιλορροούσε, με τα μέλη της, να απορροφώνται από τους μηχανισμούς των λαϊκών και των βενιζελικών ή να προσχωρούν σε άλλες εθνικιστικές ομάδες. Παρόλα αυτά, οι συνέπειες της κρίσης δεν φάνηκαν άμεσα στη Θεσσαλονίκη. Η εβραϊκή μειονότητα, το ισχυρό εργατικό κίνημα και η αυξημένη ανεργία λειτουργούσαν ως παράγοντες συσπήρωσης των τριεψιλιτών. Επιπλέον, η τοπική οργάνωση ήταν γερά δομημένη, διαθέτοντας φοιτητική φάλαγγα, παράρτημα γυναικών και τμήμα ερασιτεχνικού θεάτρου που έδινε παραστάσεις στο Λευκό Πύργο. Το Φεβρουάριο του 1934, η οργάνωση συμμετείχε στις δημοτικές εκλογές στη Θεσσαλονίκη, υποστηρίζοντας το δικό της υπερκομματικό υποψήφιο. Αλλά η προσπάθεια πέτυχε παταγωδώς, καθώς ο τριεψιλίτης υποψήφιος δήμαρχος, Κωνσταντίνος Βορτσέλας, συγκέντρωσε μόλις 798 σταυρούς προτίμησης. Δήμαρχος εξελέγει ο υποψήφιος του Λαϊκού Κόμματος, Νικόλαος Μάνος, με 16.084 σταυρούς. Καθοριστικό ρόλο σε αυτό έπαιξε το γεγονός πως μια ομάδα ηγετικών στελεχών αποχώρησε ψηφίζοντας τον υποψήφιο των φιλελευθέρων, Μινά Πατρίκιο.
Στη συνέχεια, μαζί με τον Ελευθέριο Σταυρίδη, ίδρυσαν τους Εθνικούς Δημοκρατικούς Φρουρούς Βορείου Ελλάδος, μια εθνικοσοσιαλιστική οργάνωση μικρής εμβέλειας. Παρά το φιάσκο στη Θεσσαλονίκη, η Εθνική Ένωση Ελλάς σημείωσε αλλού κάποιες εκλογικές επιτυχίες. Στα Ιωάννινα εξελέγει δημοτικός σύμβουλος ο τριεψιλίτης υποψήφιος Σίγμα Μαρτίνης με 913 ψήφους επί 2.700 ψηφισάντων, ο οποίος δήλωσε ρητά πως επεδίωκε μόνο χριστιανικές ψήφους, αποκλείοντας την εβραϊκή κοινότητα. Στην Κοκκινιά του Πειραιά εξελέγησαν δημοτικοί σύμβουλοι 2 τριεψιλίτες. Τη διετία 1935-1936 η φθήνουσα 3Ε δεν παρουσίασε σχεδόν καμία πολιτική δραστηριότητα. Τα περισσότερα στελέχη προσχώρησαν στην οργάνωση εθνικοφρόνων σοσιαλιστών του Ιακώβου Διαμαντόπουλου ήδη από τα τέλη του 1934. Οι τίτλοι τέλους έπεσαν στις βουλευτικές εκλογές της 26ης Ιανουαρίου 1936, όπου ο σχηματισμός με επικεφαλή τον Ελευθέριο Σταυρίδη έλαβε μόλις 505 ψήφους, δηλαδή το 0,04% του εκλογικού σώματος, με τις 295 να προέρχονται από τη Θεσσαλονίκη. Το κίνημα τελικά εκφυλίστηκε και η δικτατορία του Ιωάννη Μεταξά το βρήκε διαλυμένο. Αρκετά στελέχη της 3Ε, όπως οι χαλιβδόκρανοι τομεάρχες της Βορείου Ελλάδος, εντάχθηκαν στο μεταξικό καθεστώς, πιστεύοντας ότι η δικτατορία της 4ης Αυγούστου και η Εθνική Οργάνωση Νεολαίας, ΕΟΝ, εκπλήρωναν εν μέρη το όραμα και τις προσπάθειές τους για τη δημιουργία ενός εθνικολαϊκού κράτους. Μάλιστα, στις 16 Αυγούστου 1936, μέλη της 3Ε ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα του Ιωάννη Μεταξά για το κάψιμο αντεθνικών, αριστερών και κομμουνιστικών βιβλίων και εντύπων. Η μεσαιωνικού χαρακτήρα τελετή πραγματοποιήθηκε μπροστά στο Λευκό Πύργο. Στις αρχές της κατοχής, η Εθνική Ένωση Ελλάς ανασυστάθηκε με γερμανική έγκριση στην οδό Τσιμισκή 57 στη Θεσσαλονίκη και σε ένα ισόγειο στην οδό Σκουφά 10 στο Κολονάκι στην Αθήνα. Τα μέλη της συνεργάστηκαν στενά με τους κατακτητές, εντασσόμενοι στα τάγματα ασφαλείας και την Γεστάπο. Ωστόσο, η ιστορία της αναγεννημένης δοσιλογικής 3Ε θα μας απασχολήσει σε επόμενο βίντεο.